Έχει υπόψη ότι είναι 180 επιφανή. Περίμενε. Καρλετίδης στο startup. Θα βάλεις, θα γυρίζει και εγώ θα ανεβάζω αυτό. Μη σταματήσεις. Και μόλις ξεκινήσει θα βγει. Μέχρι να ακούσεις το ξεκίνημα. Πίσω. Δεν το πίσω, δεν το πίσω. Πρέπει την προπελώνει με το χέρι. Με το start. Έτσι πράγμα. 1, 2, 3. Hello, Cam. Hello. Χρήστος Φιλοθέου, παίρνει λίτρο. Πριν 2 μήνες δεν είχαν να ρίξουν το πέτα μπροστά του, τώρα είναι όλες του μαγαζιού, όλες του μαζαρικού πεστήρες. Τρίτο. Έλα Χρήστο, θέλουμε hovering πάνω από τον διάβλο. Πάμε! Έφυγε ο Χρήστος. Δεξί ράντερ. Από τι. Έτσι πτήσει Χρήστο, δεν ξανά κάνες τη Λεαλέ. Πόσες φορές. Το μόνο που ακούσε τον Βασίλη μου ετοιμάζει τα σουβλάκια. Άψε τα! Μπράβο Χρήστο, έλα να τριμπεί. Τι λέει ρε, το κόψε. Καρλετίδης ο επόμενος. Με τι. Γεια σου ρε Στέλιο, κάθε Σάββατο θα τα φέρνουμε, κάθε Σάββατο. Δεν μας κιόξουν μιλεαλέα σου πω εδώ. Πάμε εδώ μες στο χωράφι. Μπράβο Χρήστο. Κοτσοκάλτσος. Καουτσίδης, ακούς μαξοκοτσάδης τώρα. Νομίζω με χαρτόματα. Υπάρχουν κι άλογα στη Λεαλέ. Πάει για landing. Πας για landing, μάλιστα. Έρχεται special τραγούδι για το landing. Ακάνταμεντε κάνω. Να Πίτερ Λέγκας. Ναι, έρχεται για landing. Ξεκίνησε η κάθοδος. 20 μέτρα, 10 μέτρα, 3 μέτρα. Και γαμώ τα landing. Μπράβο Χρήστο, μπράβο, μαθαίνεις. Ένα στο action.
Προπελίτσες κότες. Έτσι πτήσει Χρήστο, δεν ξανάκανες. Έλα ρε. Έλα, τι έλα. Σιγά σπίτι. Πανικός. Πάλι μαύρο ήταν. Enjoy the song. Έλα, μπράβο Χρήστο. Σε full HD. Carl Heinz is on the field. Tango.